Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μου. Στο σημερινό βίντεο, όπως είδατε και από τον τίτλο, θα δούμε 10 αγαπημένους μου YouTubers. Και πάμε να δούμε ποιοι είναι. Νούμερο 1 είναι η My Life as Maria 99. Και γιατί είναι αρκετά καλή στο να ανεβάζει βίντεο και προσπαθώ και εγώ να γίνομαι τόσο καλύτερη όσο γίνεται και αυτή. Νούμερο 2 είναι η Φράουλες 22. Επίσης αυτές οι δύο μου αρέσουν, είναι δύο κορίτσια όπως ξέρετε, εάν τις ξέρετε. Είναι δύο κορίτσια και έχουν πάρα πολύ πλάκα και συνήθως όταν κάνουν διάφορα challenge προσπαθώ να τα κάνω και εγώ σπίτι μου μαζί με την αδερφή μου, ώστε να μπορέσω να τα ανεβάσω και στο YouTube. Τρίτο κανάλι είναι το 5 Minute Crafts. Μου αρέσει επειδή έχει διάφορες κατασκευές που τις κάνω και εγώ στο σπίτι. Τέταρτο κανάλι είναι το One Direction. Η One Direction, που στα ελληνικά θα πει μία κατεύθυνση, είναι το αγαπημένο μου συγκρότημα. Φυσικά έχουν διαλυθεί και θα σας πω μερικούς από αυτούς, τα κανάλια τους, για να τα ξέρετε και εσείς. Είναι το αγαπημένο μου κανάλι γιατί ανεβάζανε παλιότερα τραγούδια που μου αρέσουν και τα ακούω ακόμα και τώρα. Όπως σας είπα και πριν, θα σας πω μερικά κανάλια από τους τραγουδιστές αυτού του καναλιού. Και να το πρώτο, είναι το πέμπτο αγαπημένο μου κανάλι που λέγεται Harry Styles. Είναι μουσικοτραγουδοποιός, δηλαδή τραγουδάει και ανεβάζει συχνά τα τραγούδια. Ένα αγαπημένο μου τραγούδι είναι το Sing of the Times. Και μου αρέσουν αρκετά τα τραγούδια του. Αυτά για το Harry Styles και πάμε να συνεχίσουμε. Το έκτο αγαπημένο μου κανάλι είναι το Troom Troom. Είναι επίσης ένα κανάλι που φτιάχνει πράγματα όπως το 5 Minute Crafts. Και ας πάμε να συνεχίσουμε. Ένα ακόμα μουσικό κανάλι που είναι από τους One Direction, ο Louis Tomlinson, έχει ανεβάσει ένα τραγούδι που λέγεται Just Hold On. Μου αρέσει και αυτό επίσης. Άλλο ένα μουσικό κανάλι, έχω πάρα πολλά μουσικά κανάλια, είναι Louis Fonsi, που έχει ανεβάσει μαζί με τον Daddy Yankee, έχουν ανεβάσει τον Despacito, που το Despacito το ακούω όλη μέρα. Τις πιο πολλές προβολές δηλαδή τις έχω κάνει εγώ. Μπορεί να το έχω βάλει και 20 φορές την ημέρα. Το πρώτο τελευταίο κανάλι είναι το Dodo, που είναι η μία από τις Φράουλες 22. Και το τελευταίο κανάλι, όπως βλέπετε, είναι εδώ πέρα, απλώς δεν φαίνεται και δεν μπορούσα να γράψω κάτι εδώ. Είναι Κατερινιό 22, που είναι η δεύτερη κοπέλα από τις Φράουλες 22. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Εάν σας άρεσε, μπορείτε να πατήσετε το like, subscribe και προαιρετικά το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις από τα καινούργια μου βίντεο. Επίσης, γράψτε μου κάτω στα comments τι θα θέλατε να σας κάνω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Ραντεβουδάκι την επόμενη φορά στο κανάλι μου. Γεια!